Ναι, αγόρι μου, εξήγησέ μου σε παρακαλώ τι εννοείς. Αυτό, τι. Αυτό. Να τα κρεμάσουμε. Τι. Αυτό. Με αυτό. Τα βάζουμε μαζί. Ωραία. Και μετά. Τι είναι. Ρε φίλε, ώρες νιώθω ότι μιλάω με τον Τζάκι Τσάν, αλήθεια σε λέω. Δεν μπορώ άλλο, ρε φίλε. Δεν καταλαβαίνω. Έτοιμο. Το βάλαμε. Και τώρα. Έλα, ορίστε. Είσαι ευχαριστημένος. Ευτυχής. Μπράβο, θα πας να παίξεις. Να πιούμε εδώ πέρα καφέ. Σοβαρά. Θα μας αφήσεις. Αποκλείεται. Σίγουρα. Έλα. Τι έκανες. Καταπληκτικό. Και ο μπαμπάς έφτιαξε το καφεδάκι του. Κάτσε με την ησυχία του σαλόνι να τον αφήσεις να πιει καφέ σήμερα. Σε αποκλείεται. Δεν σε πιστεύω.